Μια γυναίκα που λέγεται ότι πολέμησε δίπλα στον Κολοκοτρώνη. Μια μανιάτισσα που φέρεται να βρέθηκε σε μερικές από τις σημαντικότερες συγκρούσεις της Ελληνικής Επανάστασης. Μια μητέρα που, σύμφωνα με τον θρύλο, βρέθηκε κάποτε αντιμέτωπη με τον ίδιο της τον γιο στο πεδίο της μάχης. Η ιστορία της Ανδρονίκης Στάρκου μοιάζει βγαλμένη από ιστορικό μυθιστόρημα και ίσως αυτό να μην απέχει πολύ από την αλήθεια. Γιατί σήμερα πολλοί ερευνητές αμφισβητούν ακόμη και την ίδια της την ύπαρξη. Ήταν πράγματι μια ξεχασμένη ηρωίδα του 1821 ή μήπως πρόκειται για έναν λογοτεχνικό θρύλο που με τα χρόνια μετατράπηκε σε ιστορικό πρόσωπο. Σήμερα θα εξερευνήσουμε αυτό το παράξενο μυστήριο. Οι περισσότεροι άνθρωποι που έχουν ακούσει το όνομα της Ανδρονίκης Στάρκου γνωρίζουν την ιστορία της μέσα από αφηγήσεις που κυκλοφόρησαν για δεκαετίες σε βιβλία, άρθρα και ιστοσελίδες. Σύμφωνα με αυτές, η Ανδρονίκη ήταν μια χήρα από το ήτυλο της Μάνης, μια γυναίκα με ισχυρό χαρακτήρα που εγκατέλειψε την καθημερινή ζωή και ακολούθησε τους αγωνιστές της Επανάστασης. Η εικόνα αυτή όμως φαίνεται να προέρχεται κυρίως από τη λογοτεχνία, συγκεκριμένα από το μυθιστόρημα «Οι πειρατές του Αιγαίου» του Ιουλίου Βέρν. Εκεί εμφανίζεται μια ηρωική μανιάτισσα μητέρα, της οποίας η ζωή συνδέεται με τον πόλεμο, τη θυσία και την τραγική σύγκρουση με τον ίδιο της τον γιο. Το πρόβλημα είναι ότι όσο αναζητούμε πρωτογενείς πηγές για την ύπαρξη της Ανδρονίκης, τόσο δυσκολότερο γίνεται να τις βρούμε. Στο μυθιστόρημα και στις μεταγενέστερες αφηγήσεις, η Ανδρονίκη παρουσιάζεται ως μία από τις πιο δραστήριες γυναίκες του αγώνα. Πολεμά δίπλα σε γνωστούς οπλαρχηγούς, συμμετέχει σε σημαντικές μάχες, ακολουθεί τα στρατεύματα στις επιχειρήσεις, αντιστέκεται στις δυνάμεις του Ιμπραήμ, τραυματίζεται, υποφέρει και συνεχίζει να αγωνίζεται. Όλα αυτά συνθέτουν το πορτρέτο μιας ηρωίδας που θα μπορούσε να σταθεί δίπλα σε πολλές από τις γνωστές μορφές του 1821. Όμως εδώ ακριβώς αρχίζει η δυσκολία. Οι λεπτομέρειες αυτές εμφανίζονται κυρίως μέσα από λογοτεχνικές και μεταγενέστερες αφηγήσεις και όχι από σαφώς τεκμηριωμένες ιστορικές καταγραφές της εποχής. Το πιο γνωστό κομμάτι της ιστορίας της είναι χωρίς αμφιβολία ο γιος της, ο Νικόλας Στάρκος. Σύμφωνα με την αφήγηση, εγκατέλειψε το δρόμο της μητέρας του, έγινε πειρατής και κάποια στιγμή βρέθηκε στην αντίπαλη πλευρά. Έτσι δημιουργείται το πιο δραματικό στοιχείο ολόκληρης της ιστορίας. Μια μητέρα που αγωνίζεται για την ελευθερία και ένας γιος που βρίσκεται απέναντί της. Πρόκειται για ένα θέμα που συναντάμε συχνά στη λογοτεχνία. Ένα ισχυρό δραματικό μοτίβο που προκαλεί έντονα συναισθήματα στον αναγνώστη. Ακριβώς γι' αυτό, πολλοί ερευνητές θεωρούν ότι η συγκεκριμένη ιστορία εξυπηρετεί κυρίως τις ανάγκες μιας μυθιστορηματικής αφήγησης. Το πιο συγκλονιστικό επεισόδιο του θρύλου τοποθετείται στην ναυμαχία της Πάτρας. Εκεί, σύμφωνα με την αφήγηση, η Ανδρονίκη βλέπει τον γιο της πάνω σε εχθρικό πλοίο. Η στιγμή παρουσιάζεται ως καθοριστική. Μια τραγωδία που σφραγίζει τη ζωή της. Η εικόνα είναι δυνατή, σχεδόν κινηματογραφική, και ίσως γι' αυτό έμεινε χαραγμένη στη μνήμη όσων διάβασαν ή άκουσαν την ιστορία. Ωστόσο δεν υπάρχουν αξιόπιστα στοιχεία που να επιβεβαιώνουν ότι ένα τέτοιο περιστατικό συνέβη πραγματικά. Ο άνθρωπος που συνέβαλε περισσότερο από κάθε άλλον στη διάδοση της Ανδρονίκης ήταν ο Γάλλος συγγραφέας Ιούλιος Βέρν. Στο μυθιστόρημά του δημιούργησε μια συγκινητική ιστορία γεμάτη δράση, περιπέτεια και δραματικές ανατροπές. Αν και πιθανότατα εμπνεύστηκε από πραγματικές μανιάτισσες που συμμετείχαν στον αγώνα, η Ανδρονίκη αποτελεί λογοτεχνικό χαρακτήρα και όχι επιβεβαιωμένο ιστορικό πρόσωπο. Μάλιστα, όταν το βιβλίο κυκλοφόρησε το 1884, προκάλεσε αντιδράσεις στην Ελλάδα. Πολλοί μανιάτες ενοχλήθηκαν από την παρουσίαση του Νικόλα Στάρκου ως πειρατή και προδότη, ενώ το θέμα έφτασε μέχρι τον ίδιο τον Βέρν, ο οποίος υπερασπίστηκε δημόσια το έργο του. Με το πέρασμα του χρόνου όμως, πολλοί αναγνώστες άρχισαν να θεωρούν ότι η ηρωίδα του βιβλίου ήταν πραγματικό πρόσωπο. Και κάπως έτσι, η μυθοπλασία άρχισε να συγχέεται με την ιστορία.
Αυτό που κάνει την περίπτωση της Ανδρονίκης τόσο ενδιαφέρουσα δεν είναι μόνο η ίδια η ιστορία της. Είναι ο τρόπος με τον οποίο ένας λογοτεχνικός χαρακτήρας φαίνεται να πέρασε σταδιακά στη συλλογική μνήμη ως ιστορικό πρόσωπο. Και ομολογουμένως, όταν ξεκινήσαμε να ερευνούμε την ιστορία της, εντυπωσιαστήκαμε κι εμείς. Μια μανιάτισσα πολεμίστρια με παρουσία σε σημαντικές μάχες της Επανάστασης είναι μια μορφή που θα άξιζε πραγματικά να γίνει ευρύτερα γνωστή. Όσο όμως προχωρούσε η έρευνα, διαπιστώναμε ότι οι αναφορές οδηγούσαν ξανά και ξανά στο ίδιο σημείο, στο μυθιστόρημα του Ιουλίου Βέρν και στις μεταγενέστερες αναπαραγωγές του. Δεν καταφέραμε να εντοπίσουμε σαφείς αναφορές στην Ανδρονίκη Στάρκου σε πρωτογενείς πηγές πριν από τη δημοσίευση του βιβλίου το 1884. Αυτό φυσικά δεν σημαίνει ότι η έρευνα έχει κλείσει οριστικά. Αν υπάρχουν πρωτογενείς πηγές που τεκμηριώνουν την ύπαρξή της, θα είχε μεγάλο ενδιαφέρον να παρουσιαστούν και να μελετηθούν. Μέχρι τότε, η Ανδρονίκη Στάρκου φαίνεται να ανήκει περισσότερο στο χώρο του θρύλου και της λογοτεχνίας παρά σε εκείνον της επιβεβαιωμένης ιστορίας. Ίσως να μην μάθουμε ποτέ με βεβαιότητα αν η Ανδρονίκη Στάρκου υπήρξε πραγματικά ή αν γεννήθηκε αποκλειστικά μέσα από τη φαντασία του Ιουλίου Βέρν. Μέχρι σήμερα, οι πρωτογενείς πηγές που θα μπορούσαν να επιβεβαιώσουν την ύπαρξή της παραμένουν άγνωστες ή τουλάχιστον δεν έχουν εντοπιστεί από όσους έχουν ερευνήσει το θέμα. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι οι γυναίκες έμειναν μακριά από τον αγώνα. Γνωρίζουμε ότι πολλές γυναίκες της Επανάστασης βοήθησαν ενεργά, μετέφεραν πολεμοφόδια, στήριξαν τους μαχητές, υπέστησαν διώξεις, έχασαν οικογένειες και σε ορισμένες περιπτώσεις βρέθηκαν ακόμη και μέσα στα πεδία των συγκρούσεων. Ίσως λοιπόν η Ανδρονίκη να μην ήταν ένα συγκεκριμένο ιστορικό πρόσωπο. Ίσως να ήταν η λογοτεχνική προσωποποίηση όλων εκείνων των ανώνυμων γυναικών που συμμετείχαν στον αγώνα και των οποίων τα ονόματα χάθηκαν με το πέρασμα του χρόνου. Και αυτό είναι που κάνει την ιστορία της τόσο ενδιαφέρουσα. Όχι επειδή γνωρίζουμε με βεβαιότητα ότι έζησε, αλλά επειδή μας θυμίζει πόσο λεπτή μπορεί να γίνει η γραμμή ανάμεσα στην ιστορία, τη μνήμη και τον θρύλο. Αν σας ενδιαφέρουν οι άγνωστες πτυχές της ελληνικής ιστορίας και οι ιστορίες που κρύβονται πίσω από γνωστούς θρύλους, μπορείτε να στηρίξετε τη δουλειά μας με μια εγγραφή στο κανάλι. Και αν προτιμάτε να διαβάζετε αυτές τις αφηγήσεις με τον δικό σας ρυθμό, μπορείτε να επισκεφθείτε τη βιβλιοθήκη μας, όπου θα βρείτε τα σύντομα εικονογραφημένα e-books που δημιουργούνται από τα θέματα των βίντεο του καναλιού. Οι σχετικοί σύνδεσμοι βρίσκονται στην περιγραφή και στο πρώτο σχόλιο. Θα βρείτε το Noctua Tales εδώ στο YouTube, αλλά και στο Facebook, στο TikTok και στο Instagram. Σας ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.